Η σημερινή ανακοίνωση από τον Νίκο Φίτς της υποβάθμισης της πιστοληπτικής ικανότητας της χώρας αντανακλά το έλλειμμα αξιοπιστίας που έχει δυστυχώς συσσωρεύσει η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια και την εξαιρετικά δύσκολη δημοσιονομική κατάσταση την οποία ανέλαβε η σημερινή κυβέρνηση να διαχειριστεί μετά τις εκλογές. Ο προπολογισμός που κατατέθηκε στη Βουλή κάνει ένα πρώτο πολύ μεγάλο βήμα για δημοσιονομική προσαρμογή, μειώνοντας το έλλειμμα κατά 3,6 ποσοστίες μονάδες, με περίπου το μισό από αυτήν την προσαρμογή να αφορά μόνιμα διαρθρωτικά μέτρα, ισόρροπα από τις δαπάνες και από τα έσοδα. Ταυτόχρονα ξεκινήσαμε ήδη τον διάλογο με τους φορείς με προοπτική να υπάρχει ένα νέο φορολογικό νομοσχέδιο το Μάρτιο. Ξεκίνησε η αναμόρφωση του πλαισίου που θα επιτρέψει την σοβαρή περιστολή σπατάλης στο δημόσιο. Έχει ξεκινήσει ο διάλογος για ένα βιώσιμο ασφαλιστικό σύστημα. Ταυτόχρονα θα βοηθήσουν τη χώρα μας να βγει από το αναπτυξιακό τέλμα στο οποίο βρίσκεται σήμερα. Έχουμε δηλώσει ξεκάθαρα ότι θα κάνουμε ό,τι χρειαστεί για να τηρηθεί ο προϋπολογισμός, για να μπορέσουμε να πάμε σε αυτή τη μείωση του ελλείμματος. Θα υπάρξει και συμπληρωματικός προϋπολογισμός το 2010.